Τι έμαθα, Δημήτρη? Τι έμαθες, πατέρα? Κάνεις ποτέ να ακούς, Δημήτρη? Τι έμαθα, σε ρώτησα. Α, τι έμαθες? Έμαθα ότι έχεις μπλέξει, Δημήτρη. Με τι έμαθες ότι έχω μπλέξει, πατέρα? Με ναρκωτικά, Δημήτρη. Ψέματα σου είπα, πατέρα. Αμφισβητεί τον πατέρα σου. Δεν σε Δεν σε αμφισβητώ. Ποιος σου είπε αυτά τα ψέματα? Εγώ σε είδα να παίρνει ναρκωτικά. Με κατηγορείς, πατέρα, για να μην πάρω ποτέ τη θέση σου στη Giant. Είσαι ο μοναδικός ελληνικός στη Giant. Πάμε. Η ζωή μας εξαρτάται από σένα. Πάμε. Μη φοβάσαι. Θα σε κάνω περήφανο, πατέρα. Πάμε. Είμαι ήδη περήφανος.